Γεια σου, Αρνέστο. Φεύγεις, και εγώ χάρηκα. Άντε, γεια. Τι έγινε σήμερα με το πανηγύρι? Τι έγινε? Μάπα. Ήτανε κάποιοι που ζητήσαν το τηλέφωνό σου. Και λες, το έδωσες στον ένα, έδωσες στον άλλον. Αυτή ήταν η κατάληξη. Μάπα το κάνω. Και οι κοπέλες? Εγώ δεν είδα καμία κοπέλα. Είναι... Γεια σου. It's a traditional woman mad wrestling. Alright. Yes. Alright. Και πού είμαστε τώρα? Στο νησί Ζου. Καλησπέρα. Ικαρία. Ικαρία, ναι. Εσύ τι κάνεις? Εγώ. Οδηγός. Yeah, look back. Εγώ. Άμα κοιτάξω θα φύγουμε από κάτω. Από τη θάλασσα. Θα τρομάξεις. Με βλέπεις? No, look forward. Look It's okay. Okay, I look forward. Rebecca, what's I up? don't care, Joseph. You don't care? Okay, I don't care. You don't? Doesn't hear. Δεν ακούω. Oh, you don't hear? Okay. Δεν ακούω τι λέει. Okay. Από πού είσαι? Από τους φούρνους. Από το φούρνο. Όχι φούρνο. Είδες, άλλο φούρνο, άλλο. Είδες, τρέμει και τα αμάξι με αυτά που λες. Rebecca, where are you from? Το αμάξι μου σε κάτω εδώ. You're not speaking. Yeah, check that out. Zoom. What is that? The goat. Το είδες? The goat, the car. The goat που φάγαμε σήμερα. Το είδες το αμάξι? Όχι, δεν το είδα και δεν θέλω να το Get δω. out and take a safe picture. It's from the last panigiri. But someone locked the door for me, man. Yeah, we don't want to lose. Just remember to come back. I'll jump. No, John. Here's the car, man. This is what happens in Ikaria if you drive drunk. The driver. Yeah, man, you gotta be careful. And this is the Thalassa, This is the thalassa. and this is Ernesto, and Rebecca. Είμαστε καλά. Είμαστε καλά, εννοείται ρε Ζωζεφίν. Τώρα λείπει μόνο ο Τέλης. Ο Τέλης έρχεται στις 13. Ναι, περιμένουμε. Περιμένουμε.